Και δίδεται η εκκίνηση της πέμπτης υποδρομίας. Τραβάει λίγο για την εξωτερική ο Don't Cry For Me και χάνει λίγο έδαφος. Τον επαναφέρει γρήγορα ο Βαγγέλης. Έρχεται από μέσα το νούμερο 3 ο King of Spin και θέλει να βγει μπροστά, ενώ έρχεται δίπλα του το νούμερο 4 ο Bobsel Bay. Από μέσα King of Spin απ' έξω Bobsel Bay που θέλει και να προηγηθεί. Πιο έξω έρχεται το νούμερο 6 ο Perfect Stage. Ακόμη πιο έξω, τέταρτη πέμπτη ρόδα, τρέχει το νούμερο 5 ο Don't Cry For Me. Μένει λίγο πιο πίσω ο Party Tiger μαζί με τον Opening Time και ακόμη πιο πίσω είναι ο Here Were The Wake. Πέρασαμε τα 800 με King of Spin και Bobsel Bay, με Perfect Stage και Party Tiger. Και πάμε για τα 600. King of Spin από μέσα, Bobsel Bay απ' έξω. Ο Perfect Stage είναι ακριβώς πίσω τους. Party Tiger, Don't Cry For Me και Opening Time ακολουθούν σε απόσταση ο Here Go The Way. Και πάμε για την ευθεία, με τον Bobsel Bay να προηγείται και τον Perfect Stage να έρχεται και να θέλει να τον αμφισβητήσει. Perfect Stage και Bobsel Bay. Bobsel Bay και Perfect Stage, ενώ έρχεται και ο Party Tiger στο τέλος. Ο Party Tiger που έχει και πολλές δυνάμεις. Bobsel Bay και Party Tiger. Bobsel Bay και Party Tiger που έρχεται για να πάρει και την νίκη. Και θα την πάρει ο Party Tiger μπροστά από τον Bobsel Bay. Party Tiger, Bobsel Bay, τρίτος ο Perfect Stage και τέταρτος ο Don't Cry For Me. Party Tiger παρά τα υψηλά του βάρη κατέβαλε ένα νύπο ο οποίος από την πρώτη συμμετοχή του έδειξε πόσο καλό άλογο είναι ο Bobsel Bay. Κοιτάξτε εδώ, τον Party Tiger, όχι ότι δεν είναι ο Party Tiger, τον έχουμε δει, χάριζε κιλά σε όλους, αλλά ήταν ο Party Tiger. Ήταν ο Party Tiger, ήταν ένας πραγματικός Party Tiger μπροστά από ένα πολύ καλό άλογο, όπως έδειξε ο Bobsel Bay. Μετά Perfect Stage και πιο πίσω Don't Cry For Me, Opening Time και πάει λέγοντας. Εδώ έχουμε απονομή. Όπως με πληροφορούν είναι ο κύριος Βαγιανός από την Επιτροπή Παιγνίων, αυτός που θα κάνει την απονομή. Και δίπλα ο Θανάσης Σωτηρόπουλος και ο κύριος Βαγιανός δίνει το τρόπαιο στον δεύτερο αντιπρόεδρο της υποδρομής ΑΕ, τον κύριο Οδυσσέα Χριστοφόρου. Εκπροσωπεί βέβαια το Wolf Syndicate, τους λύκους. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε και τις αναμνηστικές φωτογραφίες και αριστερά, όπως βλέπετε, είναι ο Θανάσης Σωτηρόπουλος. Ο τσάμπιον των ελληνικών υποδρομιών. Λοιπόν, εδώ το τρόπαιο ανάπτυξης των ελληνικών υποδρομιών το πήρε πανάξια ο Party Tiger. Και πάμε τώρα στην Βάσια Δημητρού να δούμε. Έχει δίπλα της τον κύριο Οδυσσέα Χριστοφόρου να μας πει. Βάσια, ο λόγος σε σένα. Ακριβώς, είναι πολύ μεγάλη παρέα εδώ. Θα μου αφήσετε όμως να αρχίσω από τους καλεσμένους, από τον κύριο Βαγιανό από την Επιτροπή Παιγνίων και από τον κύριο Σωτηρόπουλο, παλέμαχο Αναβάτη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Εγώ θα ήθελα να ευχηθώ τα καλύτερα για την επανεκκίνηση του υποδρόμου που παρέα βοήθεια από την πολιτεία καταφέρατε να το ξεκινήσετε και πιστεύω ότι θα πετύχει πάρα πολύ αυτό το εγχείρημα. Κύριε Σωτηρόπουλο. Εύχομαι να έχουμε μια καλή αρχή. Είστε καλά. Λοιπόν, για να πάμε τώρα στον Party Tiger, χαρούμενοι φαντάζομαι, αφήνοντας πίσω του τα υψηλά βάρη που είχε, επέστρεψε στις νίκες και εξαργύρωσε έτσι και την κορυφαία φόρμα που βρίσκεται το τελευταίο διάστημα. Το τελευταίο διάστημα, 5 μήνες ήταν. Γυμναζότανε όμως. Ξεκουραζότανε, ναι. Ναι, όντως έκανε μια καταπληκτική ανάβαση ο Παναγιώτης ο Δημητσάνης. Βέβαια, είναι μεγάλη τιμή σήμερα που είναι μαζί μας εκπρόσωποι της πολιτείας, όπως ο κύριος Βαγιανός, αλλά και ο Θανάσης Σωτηρόπουλος, που έχουμε εκφραστεί όλοι μας με τα καλύτερα όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν πραγματικά ένα ίνταλμα για τις ελληνικές υποδρομίες. Τώρα, αυτά που ανακοινώσαμε την Πέμπτη ήταν πάρα πολλά. Βομβαρδίσαμε τον κόσμο με θετικές ειδήσεις. Σήμερα, από ό,τι γνωρίζω, είναι και η πρώτη μέρα μετάδοση από το Κόντρα και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Εύχομαι τα καλύτερα και είμαι σίγουρος ότι με σκληρή δουλειά θα καταφέρουμε ακόμα περισσότερα και θα γεμίσει το υποδρόμιο σε κάποιο χρονικό διάστημα από τώρα. Κύριε Αγγελόπουλε. Είμαι πολύ χαρούμενος, όχι
τόσο για την νίκη του Party Tiger, όσο για το ότι έχουμε ξεκινήσει ξανά και δυνατά και είμαι πολύ αισιόδοξος για το μέλλον των ελληνικών υποδρομιών, το οποίο είναι το σημαντικό της σημερινής ημέρας. Κύριε Σκούρα. Το πρώτο κύπελλο που παίρνουμε, το παίρνω σήμερα σπίτι μου, θα κοιμηθώ μαζί του αγκαλιά και από αύριο στο γραφείο. Καλή αρχή. Θα μοιράσετε μία εβδομάδα ο καθένας ή μόνο εσείς? Πιθανόν, με τον κύριο Αγγελόπουλο. Καλή αρχή, καλή σεζόν να έχουμε και να πάνε όλα καλά. Κύριε Σωτηρόπουλε, μιας και είναι ακόμα εδώ και έχετε εικόνα των υποδρομιών, εμπειρία, οπότε μπορείτε να κρίνετε και θέλω να μου πείτε πώς βλέπετε στο πέρασμα των χρόνων και με αυτή τη νέα αρχή, ποια είναι η άποψή σας, τι φαντάζεστε? Πιστεύω ότι θα πάνε πολύ καλά τα πράγματα. Αυτό βλέπω και το πιστεύω. Mm-hmm. Αυτό βλέπω. Του κάναμε και πρόταση να βρει ένα ρόλο για να μπορέσουμε να τον φέρουμε κοντά μας και να δουλέψει στον υποδρόμο. Αυτό είναι νέο για την υποδρομιακή κοινότητα. Δέχτηκε την πρόταση? Δεν ξέρω, δεν την έχει δεχτεί ακόμα. Μου είπε ότι ψάχνει να βρει, λέει, ποιος μπορεί να είναι ο ρόλος που μπορεί να έχει. Θα είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή και για όλους τους Φιλίππους να ξαναδούν το Θανάση ενεργό.